Εγώ θα ήθελα να σας καλωσορίσω στην ιστορική και όμορφη Κόρινθο όλους εσάς, ιδιαίτερα τους σχολικούς συμβούλους, αλλά και τους εκπροσώπους του Υπουργείου Παιδείας, και να ευχηθώ να υπάρξει αυτό το διήμερο ενός γόνιμου διαλόγου με όμορφες και σημαντικές παρουσιάσεις για να βγουν αποτελέσματα για πρώτη φορά από ένα συνέδριο που διοργανώνεται από τους σχολικούς συμβούλους. Σας καλωσορίζω εδώ στην Κόρινθο, την Κόρινθο του περίεργου, που ήταν ένας από τους 7 σοφούς αρχαίας Ελλάδος, στην Κόρινθο του Αμινοκλή που εφήβρε την αρχαία τριήρη ενός πλοίου που κυριάρχησε για πάνω από 7 αιώνες όχι μόνο στον ελλαδικό χώρο αλλά και στη Μεσόγειο και έπαιξε σημαντικό ρόλο και για την πολιτική και οικονομική κυριαρχία της Κορίνθου και γενικότερα των Ελλήνων, σε μια πόλη που πιστεύω ότι σιγά σιγά βρίσκει το βηματισμό της. Σήμερα για πρώτη φορά διοργανώνεται με την ευθύνη του Πανελλήνιου Συλλόγου, της Πανελλήνιας Ένωσης Σχολικών Συμβούλων, ένα συνέδριο στην πόλη της Κορίνθου που θεωρώ ότι θα είναι ένα συνέδριο σταθμός. Για πρώτη φορά θα αναπτυχθούν εδώ νέοι μέθοδοι και καινοτόμοι που θα αφορούν την εκπαίδευση. Όλη η κοινωνία, αλλά και εγώ προσωπικά, πιστεύω ότι έχουμε κουραστεί 30 και πλέον χρόνια σε αυτή τη χώρα να ακούμε συνέχεια για μεταρρυθμίσεις και όλες αυτές οι μεταρρυθμίσεις πάντα να εξαντλούνται στο εξεταστικό. Να εξαντλούνται στο εξεταστικό και ως αποτέλεσμα αυτών των δίθεν μεταρρυθμίσεων να υπάρχει μια εντατικοποίηση των σπουδών στο γυμνάσιο και στο λύκειο, με τους μαθητές να είναι τα πρώτα θύματα ενός τρόπου διδασκαλίας που το μόνο που κάνει είναι ένα μεγάλο κομμάτι από αυτά τα παιδιά να τα οδηγεί μακριά από τις σχολικές αίθουσες ή να τα κάνει να ενδιαφέρουν για αυτές. Το ζητούμενο σήμερα στην παιδεία είναι να υπάρξει ένα σύστημα διδασκαλίας το οποίο να προσεγγίζει τους μαθητές, να είναι αποτελεσματικό, να κάνει τους μαθητές να αγαπούν την εκπαίδευση, να περιμένουν την ώρα που θα πάνε στο σχολείο και να περιμένουν την ώρα που θα φύγουν, που θα είναι πλήρης γνώσεων, των γνώσεων που είναι απαραίτητες, αλλά μετά από το σχολείο η άποψή μου είναι ότι θα πρέπει να έχουν ένα ελεύθερο χρόνο για να μπορούν να ασχοληθούν με τον πολιτισμό, τον αθλητισμό, να ολοκληρωθούν ως προσωπικότητες. Κάτι το οποίο βέβαια μπορεί να γίνει και μέσα στις σχολικές αίθουσες. Ελπίζουμε πολλά από αυτό το πρώτο συνέδριο των σχολικών συμβούλων που γίνεται στην πόλη της Κορίνθου. Εμείς θα περιμένουμε αυτά τα συμπεράσματα να ταξιδέψουν και με τη βοήθεια του Πίγασου σε όλη την Ελλάδα, να ακουστούν παντού, κυρίως όμως να υπάρξουν αποτελέσματα τα οποία θα τα ακούσει η πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Παιδείας σε μια συγκυρία που η παιδεία δέχεται επίθεση, σε μια περίοδο που υπάρχουν τεράστια προβλήματα στη χώρα μας. Ελπίζουμε να ακουστούν αυτά τα συμπεράσματα όπως και τα συμπεράσματα των επόμενων συνεδρίων, γιατί είναι ό,τι πιο σημαντικό μπορεί να γίνει σήμερα στη χώρα μας. Σε αυτή τη δύσκολη περίοδο σημασία έχει να πάρθουν αποφάσεις ουσιαστικής μεταρρύθμισης και όχι αποφάσεις οριζόντιων πολιτικών που το μόνο που κάνουν είναι να οδηγούν τη χώρα μας σε όλο και μεγαλύτερη ύφεση. Παρακαλέσουμε τον κύριο Τσιμογιάννη Θανάση, καθηγητή του Τμήματος Κοινωνικής